Λοιπόν, παιδιά, ίσως είναι το τελευταίο βίντεο. Δώστε το like. Τι κάνετε πάντως στο προκαλώ εγώ πολύ καλά. Και ναι, όπως σας είπα, είναι πολύ το τελευταίο βίντεο στους πάντες. Με τόσο αυξάνει, αλλά τέλος πάντων. Οπότε, like θα βλέπετε. Κάθε like πολύ, κάθε 100 εκπροβολές ίσον 15 λεπτά, άλλα 10 λεπτά. Το ίδιο και τα like. Ας πούμε μαζεύουμε 400 like. Όχι. Όσο μαζεύουμε 25 like. Λογικά θα είναι κάπου στις 1 ώρα